Αγαπητοί και αγαπητές, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε την τέταρτη ενότητα του προγράμματος Prison Safe με τίτλο «Λειτουργίες καταστημάτων κράτησης και ΛΟΑΤΚΙ, βελτίωση των διαδικασιών των καταστημάτων κράτησης». Πρώτα όμως, ας κάνουμε μια σύντομη αναδρομή σε όσα μάθαμε μέχρι τώρα. Στην ενότητα 1, μάθαμε περισσότερα για την αναγκαιότητα της εστίασης στα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στη φυλακή, καθώς και για τους όρους που σχετίζονται με τη σεξουαλικότητα γενικά. Μεταξύ αυτών των όρων, ας θυμηθούμε 4 όρους. Σεξουαλικός προσανατολισμός, ο οποίος αναφέρεται στην ικανότητα κάθε ατόμου για βαθιά στοργή, συναισθηματική και σεξουαλική έλξη και στενές και σεξουαλικές σχέσεις με άτομα διαφορετικού ή ιδίου ή περισσότερων του ενός φύλου. Φύλο, το οποίο είναι η ταξινόμηση ενός ατόμου ως αρσενικού ή θηλυκού. Το φύλο αποδίδεται κατά τη γέννηση και αναγράφεται στο πιστοποιητικό γέννησης, συνήθως με βάση την εμφάνιση της εξωτερικής ανατομίας και με βάση μια διαδική θεώρηση του φύλου, η οποία αποκλείει τα intersex άτομα. Το φύλο ενός ατόμου, ωστόσο, είναι στην πραγματικότητα ένας συνδυασμός σωματικών χαρακτηριστικών που περιλαμβάνουν τα χρωμοσώματα, τις ορμόνες, εσωτερικά και εξωτερικά αναπαραγωγικά όργανα και δευτερεύοντα χαρακτηριστικά του φύλου. Την ταυτότητα φύλου, η οποία αναφέρεται στη βαθιά αισθητή, εσωτερική και ατομική εμπειρία του φύλου κάθε ατόμου, η οποία μπορεί να αντιστοιχεί ή να μην αντιστοιχεί στο φύλο που του αποδόθηκε κατά τη γέννηση, συμπεριλαμβανομένης της προσωπικής αίσθησης του σώματος, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει, εάν έχει επιλεγεί ελεύθερα, τροποποίηση της σωματικής εμφάνισης ή λειτουργίας με ιατρικά, χειρουργικά ή άλλα μέσα και άλλες εκφράσεις του φύλου, συμπεριλαμβανομένης της ενδυμασίας, της ομιλίας και των συμπεριφορών. Η ταυτότητα φύλου ορισμένων ανθρώπων δεν εμπίπτει στο διαδικό φύλο και στις σχετικές νόρμες. Έκφραση φύλου, η οποία αναφέρεται στην εκδήλωση της ταυτότητας φύλου των ατόμων στους άλλους, για παράδειγμα με τον ντύσιμο, την ομιλία και τους τρόπους συμπεριφοράς. Η έκφραση φύλου των ανθρώπων μπορεί να ταιριάζει ή να μην ταιριάζει με την ταυτότητα ή την ταυτότητα φύλου τους ή με το φύλο που τους αποδόθηκε κατά τη γέννηση. Στην ενότητα 2 συζητήσαμε κυρίως διεθνή και ευρωπαϊκά πρότυπα και κανόνες για τη μεταχείριση των κρατουμένων. Επικεντρωθήκαμε στα εξής. Στους κανόνες του Νέλσον Μαντέλα. Οι κανόνες αυτοί αποτελούν τους παγκοσμίως αναγνωρισμένους πρότυπους στοιχειώδεις κανόνες για τη μεταχείριση των κρατουμένων και των σοφρονιστικών καταστημάτων. Στους ευρωπαϊκούς κανόνες φυλακών, οι οποίοι ισχύουν σε όλα τα κράτη-μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης και παρέχουν κρίσιμες οδηγίες στο προσωπικό των φυλακών σχετικά με τον τρόπο προστασίας και διαφύλαξης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων καθ' όλη τη διάρκεια της φυλάκισης, από την εισαγωγή έως την αποφυλάκηση, κατά την καθημερινή τους εργασία. Στα γενικά πρότυπα του Συμβουλίου της Ευρώπης για την πρόληψη των βασανιστήριων και της απάνθρωπης ή εξευτελιστικής μεταχείρισης ή τιμωρίας, τα οποία μέσω επισκέψεων αρμοδίων εξετάζουν τη μεταχείριση των φυλακισμένων, επιδιώκοντας να ενισχύσουν όταν χρειάζεται την προστασία τους από τα βασανιστήρια και την απάνθρωπη ή εξευτελιστική μεταχείριση ή τιμωρία. Στη στρατηγική ισότητας ΛΟΑΤΚΙ 20-20-20-25, μια στρατηγική σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης που αποσκοπεί στην πρόθεση της ισότητας, καθορίζοντας μέτρα για την ενδυνάμωση των φωνών των ΛΟΑΤΚΙ, την ενίσχυση της δράσης για την ισότητα και την ενσωμάτωση της ισότητας των ΛΟΑΤΚΙ σε όλους τους τομείς πολιτικής. Τέλος, στις αρχές της Γιογκιακάρτα, ενός παγκόσμιου οδηγού για τα ανθρώπινα δικαιώματα που περιγράφει μια σειρά αρχών για την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε σχέση με τον σεξουαλικό προσανατολισμό και την ταυτότητα φύλου. Στην ενότητα 3 εξετάσαμε περαιτέρω τις εμπειρίες των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στη φυλακή σε γενικό επίπεδο. Αυτή η ενότητα περιελάμβανε τις ανάγκες και τις προκλήσεις των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων. Οι ανάγκες τους σε ψυχοκοινωνικό επίπεδο αναδεικνύουν τις προκλήσεις που σχετίζονται με την αποκάλυψη του σεξουαλικού προσανατολισμού ή και της ταυτότητας φύλου του, τους αγώνες με την ψυχική υγεία
και τις πιθανώς τεταμένες οικογενειακές σχέσεις. Στη φυλακή, οι ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενοι μπορεί να έχουν λιγότερη πρόσβαση σε σημαντική και ειδική υγειονομική περίθαλψη. Γενικά, οι ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενοι διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να υποστούν διακρίσεις και κακοποίηση, θέτοντας έτσι μεταξύ άλλων προκλήσεις που σχετίζονται επίσης με την προστασία τους, τις διαδικασίες καταγγελιών, την κοινωνική απομόνωση και τοποθέτηση. Επισημαίνεται ότι οι διακρίσεις αναφέρονται στην άνηση ή άδικη μεταχείριση, η οποία μπορεί να βασίζεται σε διάφορους λόγους, όπως η ηλικία, η εθνική καταγωγή, η αναπηρία, ο σεξουαλικός προσανατολισμός ή η ταυτότητα φύλου. Τέλος, στην ενότητα 3 μάθαμε για μια σειρά καλών πρακτικών. Κατά τη διάρκεια της ενότητας 4 θα επικεντρωθούμε σε μια σειρά από μελέτες περιπτώσεων. Οι μελέτες περιπτώσεων αποτελούν σημαντικό εργαλείο μάθησης, καθώς γεφυρώνουν το χάσμα μεταξύ θεωρητικής και πρακτικής γνώσης. Όπως έχετε δει σε όλες τις άλλες ενότητες, αυτές οι μελέτες περιπτώσεων επιτρέπουν στους εκπαιδευόμενους να εφαρμόσουν το περιεχόμενο σε συγκεκριμένες καταστάσεις, προωθώντας τον προβληματισμό και τη βαθύτερη μάθηση. Ως εκ τούτου, οι μαθησιακοί στόχοι της ενότητας 4 είναι οι εξής. Πρώτον, να προωθήσει τον προβληματισμό σχετικά με τους ισχύοντες κανόνες και διαδικασίες των φυλακών όσον αφορά τη διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων. Δεύτερον, να προωθήσει τον προβληματισμό σχετικά με τις διαδικασίες που θα μπορούσαν να εφαρμοστούν για την πρόληψη αρνητικών καταστάσεων για τους ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους και την προώθηση της ευημερίας. Ως εκ τούτου, παρακαλούμε να βεβαιωθείτε ότι έχετε μελετήσει το περιεχόμενο αυτών των ενωτήτων πριν προχωρήσετε στην ανάλυση των ακόλουθων μελετών περίπτωσης. Μπορείτε τώρα να συνεχίσετε με την ενότητα. Παρακαλούμε, θυμηθείτε να διαβάσετε προσεκτικά κάθε μελέτη περίπτωσης και στη συνέχεια να απαντήσετε στις σχετικές ερωτήσεις. Ευχαριστούμε!